Χριστούγεννα! Σήκω πάνω. Πάμε! Έλα, φούφου! Φύσα! Μπράβο! Χριστούγεννα! Λοιπόν, σήμερα είναι Χριστούγεννα και πάμε να ετοιμαστούμε, να φτιάξουμε τα μαλλιά μας, να γίνουμε έτσι λίγο πιο ωραίες. Αυτά. Πάμε να ξεκινήσουμε τη μέρα μας. Λοιπόν, λούστηκα και πάμε λίγο να φτιάξουμε αυτό το χάος που γίνεται εδώ πέρα στην κουζίνα και στο σαλόνι και να τυλίξουμε κάποια δώρα. Εντάξει, θυμάστε που σας έδειξα το σπίτι πώς είχε φτιαχτεί προχτές και τώρα σε αυτήν την κατάσταση. Το σαλόνι, χάλια, η κουζίνα, γιατί έχουμε αύριο το πιτζάμα, βασικά μεθαύριο έχουμε το πιτζάμα πάρτι, οπότε πρέπει να οργανωθούμε. Αύριο έχουμε και ανταλλαγή δώρων με τους κουμπάρους μας, οπότε πρέπει να τα φτιάξω όλα, να τα οργανώσω όλα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πού είναι η Δωρέτα? Νάτι. Νάτι. Σήκω πάνω. Σήκω. Πάμε. Στο σπίτι του Αντρέα έχουν ένα έθιμο. Κάθε Χριστούγεννα το πρωί φτιάχνουν τη γανιά. Οπότε κάθε χρόνο τα Χριστούγεννα το πρωί πηγαίνουμε εκεί, τρώμε λίγο μεζέ, έτσι, τη γανιά και μετά πηγαίνουμε στη μαμά μου για φαγητό. Αυτή τη φορά φέτος είχε φτιάξει σουφλέ και η μαμά μου τη γανιά, κατσίκι, τζατζίκι, τυρί, τυροκαυτερί, τα γνωστά και φάγαμε. Η Μπέμπα έφαγε κυρίως κατσίκι, της άρεσε πάρα πολύ βασικά. Ενώ το σουφλέ που περιμέναμε να της αρέσει δεν της άρεσε. Να τραγουδήσουμε πρώτα. Να τραγουδήσουμε. Πες το τραγούδι. Dear Doretta, Happy birthday to you. Έλα, φούφου. Φύσα. Η Μπέμπα τελευταία τρελαίνει να της τραγουδάμε το Happy Birthday to you. Πραγματικά σχεδόν κάθε μέρα να βγούμε ένα κερί και τραγουδάμε το τραγούδι 3-4 φορές για να σβήσει το κεράκι της. Της αρέσει πάρα πολύ και έχει αρχίσει και τραγουδάει και αυτή σιγά σιγά. Anyway, τελικά κατάφερα και σημάδεψα το σπίτι, το σαλόνι, την κουζίνα εδώ. Ευτυχώς, γιατί πλησιάζει το πιτζάμα πάρτι και θα γίνει χαμός. Οπότε έφτιαξα και εδώ τη γωνιά με το δέντρο. Καθίσαμε μετά, είδαμε λίγο τηλεόραση και φάγαμε και ένα φανταστικό πανετόνιο. Πραγματικά δεν έχω φάει πιο ωραίο. Ήταν σαν μιλόπιτα με καραμέλα από πάνω. Φανταστείτε ο Τρέας που δεν τρώει καθόλου καραμέλα, της χαίνεται. Το καταβρόχτησε, του άρεσε πάρα πολύ. Και κάπως έτσι τελείωσε και αυτή η μέρα, η χριστουγεννιάτικη. Anyway, το δωμάτιο δεν πρόλαβα να το φτιάξω. Θα δείτε εδώ πέρα πόσο χάλια είναι, αλλά και αύριο μέρα είναι.